Πότε πρέπει πραγματικά ένα παιδί να ξεκινήσει μια ξένη γλώσσα? Η απάντηση δεν είναι ένας συγκεκριμένος αριθμός. Ένα παιδί μπορεί να έρθει σε επαφή με μια γλώσσα από πολύ νωρίς. Να ακούσει, να τραγουδήσει, να παίξει, να γνωρίσει ήχους και λέξεις. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι χρειάζεται από πολύ μικρό βιβλία, ασκήσεις και πίεση. Η σωστή στιγμή για πιο οργανωμένη μάθηση εξαρτάται από το ίδιο το παιδί, από το αν μπορεί να συγκεντρωθεί, αν επικοινωνεί άνετα, αν δείχνει περιέργεια, αν απολαμβάνει τη διαδικασία. Στην πρώτη επαφή με μια ξένη γλώσσα, ξέρεις τι με ενδιαφέρει περισσότερο? Όχι πόσες λέξεις έμαθε, αλλά να τελειώσει το μάθημα και να θέλει να ξανάρθει. Και από εκεί ξεκινούν όλα. Τα λέμε αύριο.